μείνετε. Βαργίζατε, δεν θα μείνω τώρα. Τέλειωσε. Γιάννη, ποιο κομμάτι πήρες, αυτό με το κύπελο, ή αυτό με τα τέρματα? Θα το πάρουμε αύριο το κύπελο, τι λες? Θα προσπαθήσουμε, έτσι. Μπράβο ρε Γιάννη. Από γλυκάκι καλά πάμε. Από γλυκό καλό πάμε, λες. Ωραία, έλα να καθίσεις εδώ. Πού να σε βάλω να καθίσεις? Όπου πετύχω. Πού θα μιλάει ο φίλος σου? Ωραίο. Με το γλυκάκι. Πέτρο, καλό το παρτάκι. Τι θα κάνουμε αύριο, είσαι εντάξει, έτοιμος? Παίζουμε? Θα παίξεις? Μπράβο ρε Πέτρο. Μίτσο, Μίτσο, Μίτσος, πάει καλά γιατί αύριο έχουμε αγώνα δύσκολο, έτσι. Τι θα κάνουμε? Θα κερδίσουμε? Δεν είναι δύσκολος? Τους έχουμε όλους, Τι θα κάνουμε αύριο? Θα νικήσω. Εγώ λέω ότι θα χάσουμε, εσύ τι λες? Θα νικήσω. Μπράβο ρε Δημήτρη. Έχεις πάρα πολλά ακόμα. Ωραία, θα το πάρω. Ωραίο κύπελο. Κωστή, από τώρα το πήρες το κύπελο εσύ? Κώστα, από τώρα το πήρες? Και αύριο τι άλλο, να μην παίξουμε τότε αύριο? Ας παίξουμε κιόλας, θα κερδίσουμε? Αν μου δώσεις, θα σου χαρίσω κι εγώ. Τόσα μικρά τα πεις. Τι έγινε Νίκο, για πες μου, εξήγησέ μου, τι έγινε? Ποιος σε χτύπησε? Πήγαινα να πάω και να με χτυπήσω και μου έριξε. Και τελικά σου ήρθα πάνω, σου είδες? Γι' αυτό έπρεπε να πας απάνω στην μπάλα. Μάξιμε, θα έρθεις αύριο να παίξουμε? Ναι. Τι θα κάνουμε? Θα νικήσουμε. Σίγουρα? Ναι. Πού το ξέρεις, εγώ λέω ότι μπορεί να χάσουμε κιόλας. Εγώ λέω ότι μπορεί να νικήσουμε. Εντάξει.